Ανδρέα, πού πατάω τώρα, δεν θυμάμαι καν. Κάτω με τα βελάκια, με το κάτω βελάκι. Εδώ. Φέρεις εμένα, φέρεις Μια εμένα. φορά. Με τα βελάκια, το πάνω κάτω, δεξιά αριστερά, είναι σαν ποντίκι και σου κάνεις έτσι. Και μετά το OK, το να έτσι μπράβο και το μεσαίο. Δεν πάρω τα νύχια μου, όρι. Το μεσαίο. Αλήθεια, αυτά τα νύχια δεν κάνω και εγώ θέλω να κάνω, αλλά φοβάμαι. Πονάνε μπουρμπο, τζινάβες. Κοίτα, πονάει πάρα πολύ άμα κάνεις αυτή την κίνηση με το παπούτσι, εδώ, όταν πας να βάλεις το παπούτσι, κάνει έτσι full, ή όταν πας να σηκώσεις με ένα στρώμα. Αυτό δηλαδή εκεί πονάει. Στούντιο, Αντρίκο! Αντρίκο μου! Συμπαγούλη μου! Εγώ ένα άλλο τραγούδι, να πάρω να την κάνει που μου αρέσει. Και έλα εδώ κάτω στην κιθάρα, πάω λίγο εγώ. Έχουνε γράψει. Γιατί Ο τζινάβες. Αποστόλης ο Τολαράκος. Ποιον λέει? Κάτσε εδώ και κοίτα στη Έλα μετάδοση. ρε αδέρφια! Παρά! Ισιάβαλα. Άρια. Γιατί είσαι θυμωμένη. Τι είμαστε μόνοι. Εγώ σου λέω να κάτσουμε εδώ, να σου φτιάξω μερικές. Δεν μπορώ να πάρω αυτόν άλλο. Πώς θα πάρω εδώ πάνω από αυτόν άλλο. Σαν να έχει. Έτσι μετά, μεταξύ μου. Θα πάρουμε και στα κυρία της εμφάνισης. Και αυτό. Μετά θα κάνω αυτό με την ώρα. Έτσι γάμανε τρεών. Τρεών γαμών και μαμάδε. Ο Φώτης ο Καλιωσάς μαζί με τον Μαρίνο του Τουρκή. Και είναι αφιερωμένο ο Γιώργος του Τουρκή το μικρό από Κατερίνη. Στούδιο Καπαβίδα. Φωτό και Καλιωσάς. Λίγο
Περίμενε, να βάλω το πάνω. Όλα τα κλάσσα. Ανακάλυψε περισσότερα στο vodafonesweden.gr ή σε ένα κατάστημα Vodafone. Αντίκο μου! Συμπακούλη μου! Έλα Αγγελάκη, έδωσε αυτό το τραγούδι. Το έχουν γράψει ο Αντώνης ο Ζαφυρόπουλος, ο Τρελιάρης από Κόνο και ο Στέλιος ο Καρύτος από Γερμανία. Είδα τη συμπάρη. Αυτό το όμορφο τραγούδι το έχουν γράψει ο Γιάννης ο Πατήτης μαζί με τον Παύλο τον Λαμάνη με το G6 και ο Γιώργος Τσακύρης με το Μίνι Μάρτι. Αυτό το τραγούδι είναι αφιερωμένο στο Σπύρο Γεωργή από το Πόδοφο. Στούντιο Ναπολίτα. Κλείσε τα μάτια σου και σκέψου. Τάκη Κρυζόμαλη Μαρέστρο, Πάγιο Κωνσταντίνο Φοντάρα. Κοντά μέσω καιρό, οι τσιμίνες λένε τα μανιτίτσα. Da, de ce? De nu. Luca, Luca, la. Am să zic și eu o piesă cea mai bună pentru Necora. Da come la fiore. Originale sta canzone. La mia Ușor. Doar eu și chitara pe spate. Chiar dacă ești monomen,
Τι λένε μωροί μερικοί. Μια παραμυθένια Παραπανάνε. παράσταση έρχεται από τις 21 έως τις 29 Σεπτεμβρίου στο Μέγαρο. Η Κοκκινοσκοφίτσα. Το παραμύθι αριστούργημα του Σαλπερό παρουσιάζεται από το παλέτο της Εθνικής Όπερας Οδυσσού. Η Κοκκινοσκοφίτσα. Η παράδοση δύο δράσεις. Μια παράσταση ιδανική για όλη την οικογένεια. 21 έως 29 Σεπτεμβρίου στο Μέγαρο. 210 72 82 330. Θα αφήνω τώρα να κάνω αυτό να φύγω για δουλειά. Θα τα πούμε σε λίγες μέρες. Το MacBook Air είναι η υπερδύναμη στην